Αν σου έλεγα ότι ο τρόπος που ξεκινάς τη μέρα σου μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου, τι θα μου έλεγες? Οι περισσότεροι ξυπνάνε, πιάνουν το κινητό τους και πριν πλύνουν τα δόντια τους έχουν δει 2 memes, 3 καταστροφές του πλανήτη και την πρώη τους να παντρεύεται. Δεν είναι και ο καλύτερος τρόπος να ξεκινάει η μέρα σου. Πρόσεξε όμως. Ο τρόπος που ξεκινάς τη μέρα σου είναι ο τρόπος που χτίζεις τη ζωή σου. 1 ώρα χωρίς scroll, χωρίς mail και χωρίς μηνύματα. Μόνο εσύ και το μέλλον σου. Νερό, λίγη κίνηση, 3 λέξεις ευγνωμοσύνης, 10 σελίδες διάβασμα, ούτε TikTok, ούτε Netflix, ούτε πολιτικά debates στις 7 το πρωί. Εκτός αν πας για βουλευτής, οπότε πάω πάσο. Και θα με ρωτήσεις, γιατί να το κάνω αυτό? Γιατί η επιτυχία δεν είναι θέμα τύχης, είναι θέμα πρώτης ώρας. Από βραδείς λοιπόν κλείδωσε την ώρα σου. 6:30 με 7:30 το πρωί, χρόνος αποκλειστικά μόνο για μένα. Πες το, γράψ' το και υπερασπίσου το σαν να είναι τα σύνορα της χώρας σου. 1 ώρα την ημέρα ισούται με 365 μέρες το χρόνο. Δηλαδή 9 πλήρεις εργάσιμες εβδομάδες που όλοι οι άλλοι σκόρπισαν σε καφεδάκια και stories. Αν δεν χτίσεις πειθαρχία, αφήνεις τα social να σε αποσπούν και στην ουσία να σε καταπιούν. Οπότε ξύπνα με σκοπό και άδραξε τη μέρα, όπως είχε πει κάποτε ο Ρόμπιν Βίλιαμς στην υπέροχη ταινία «Ο κύκλος των χαμένων ποιητών», και να θυμάσαι ότι το μόνο που χρειάζεσαι είναι μία απόφαση. Ξεκίνα λοιπόν από αύριο ή ακόμα καλύτερα από σήμερα. 1 ώρα την ημέρα, 1 ζωή την εβδομάδα και μια νέα ζωή πολύ σύντομα. Άφησέ μου στα σχόλια ποια θα είναι η δική σου πρώτη ώρα αύριο και τάγκαρε και ένα φίλο που χρειάζεται να το δει.